Κάνεις? Κερδίζω. Κερδίζεις. Τα αφήνεις λιγάκι να πάμε στο σούπερ μάρκετ? Όχι. Γιατί βρε Γιώργο? Γιώργο μου, τι κάνεις? Το φαγητό κρύωσε. Θα έρθεις να φάμε? Μα τσατάρω με τον άνθρωπο, δεν βλέπεις τώρα? Τι θα γίνει, εγώ είμαι έτοιμη. Πάμε καμιά βόλτα? Δεν βαρέθηκες εσύ όλη μας στο κομπιούτερ? Ψάχνω κάτι στο ίντερνετ. Γιώργο, δεν υποφέρεσαι. Φεύγω μόνη μου. Μόνος έμεινα. Καλά, να πάθεις. Το διαδίκτυο μπορεί να σου κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη. Μάθε όμως να το χρησιμοποιείς με μέτρο και πάνω απ' όλα μην ξεχνάς να ζεις την πραγματική ζωή. Enter. www.superinternet.gr για ένα ασφαλέστερο διαδίκτυο.